μωρό μου. Έχουμε έρωτα τη ζωή σου. Και απλά παίρνει... Απλά μένει η τάβλα. Η τάβλα. Η τάβλα θα τη δούμε πώς θα την πονέψει. Θα την ταυλιάσουμε. Ανδρέα! Τραπεζάκι. Μπορείς να τη βάλεις να κάτσουνε πάνω. Δημήτρη, δεν θα κλείσει αγόρι. Άντε βρε, όλα θα τα κλείσει. Δεν γίνει το προποντράζ μετά. Δημήτρη, θες λίγο. Εδώ ανάμεσα. Ωραία. Κοίτα. Συγγνώμη, κλείνει. Να κλείσει, να κλείνει. Κλείνει, ωραία. Αυτό, εδώ ανάμεσα. Άστο, έτσι. Ναι. Και θα... Πόσα, πρέπει να πάρετε ένα. Σάπιλη που γελούσε και όλοι έτσι. Πώς θα μπουν Πώς εκεί. θα το πάρω, αφού έχουμε τις βαλίτσες πίσω. Μα αυτό σου λέω. Εγώ δεν τα βάλω οι άντρες. Κοίτα, Ο κλαδόν. Στην πλάτη μου μπορεί να μπει. Ο κλαδόν. Πίσω στην πλάτη μου. Καροτσάκι δεν μπορώ να σε αφήσω Στην αγάπη. πλάτη μπορεί. Μόνο Περίμενε. έτσι. Για πάνε δες. Μόνο έτσι, παιδιά. Για φέρτε το. Αυτό δεν είναι το κλειδί. Ναι. Μην άφησες μια σακούλα έξω, μην την ξεχάσεις. Και καρότσι και σακούλες και πολλά πράγματα. Έχω, λένε, έχω. Δεν περιμένω άλλο καλοκαίρι. Να πάρεις τα υπόλοιπα πράγματα σου που άφησες σε πέρσι. Ψυχή μου. Ψυχή μου. Για βρήκω. Το καρότσι το παίρνει, περίμενε. Έλα κάτσε, κλείσε, κάνε άρα. έναν επίλογο να το κλείσω. Λοιπόν, του χρόνου Με παπόρι. με παπόρι. Ναι. Αχ, εκεί